Σήμερα είναι μια πολύ ευχάριστη και ιδιαίτερη ημέρα, διότι σε σύμπραξη με την κοινωνική οργάνωση Είμαστε Ένα, το ιατρείο στο Οράλης, χαρίζει χαμόγελο που λέει και ο τέλος της δράσης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θελοντικά οι γιατροί μας και το προσωπικό μας, προφανώς αφαιρετελώς, προσφέρουμε υπηρεσίες υγείας σε κοινωνικές δομές όπως ηλικιωμένους ή παιδιά με ΑΜΕΑ ή τέλος πάντων προστατευόμενες ομάδες, με σκοπό να μπορέσουμε να προσφέρουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε όσον αφορά τη σωματική υγεία των άνθρωπων μας. Σήμερα η κοινωνική οργάνωση Είμαστε Ένα εγκαινιάζει μια νέα σειρά δράσεων, αυτή τη φορά σε συνεργασία με την Οράλης Dental Center, με τίτλο «Χαρίζουμε χαμόγελα». Ξεκινάμε λοιπόν τις δράσεις μας από τη Νέα Μάκρη, την μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων Βυθανία, όπου ήρθαμε εθελοντές οδοντίατροι από την Οράλης Dental Center με σκοπό να ελέγξουμε την υγιεινή του στόματος των ανθρώπων που μένουν στη Βυθανία. Αυτή η πρωτοβουλία βελτιώνει την ποιότητα ζωής των φιλοξενούμενων της Βυθανίας και χαρίζει χαμόγελα. Ευχαριστούμε πολύ την κοινωνική οργάνωση Είμαστε Ένα που σε συνεργασία με την Οράλης Dental Center ήρθε σήμερα στο χώρο μας και πραγματοποίησε ένα πολύ σημαντικό έλεγχο για την υγιεινή των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας και μας χάρισε χαμόγελα αισιοδοξίας στους τροφίμους μας.